Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά στην αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη». Η αστρολογική εκπομπή που, όπως έχω πει πολλές φορές, δεν ασχολείται μόνο με τα κλασικά θέματα προοδευτικού οροσκοπίου και συναστηρίας, αλλά δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στα δικά σας τηλεφωνήματα, τα οποία πραγματοποιούνται 24 ώρες το 24ωρο. Επίσης, πιο μεγάλη σημασία ακόμα δίνουμε και στα δικά σας μηνύματα που έρχονται μέσω Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης. Μία ώρα λοιπόν αστρολογική παρέα εδώ στην αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη». Άρης Παπαδογιάννης, εγώ ίδιος και η μία και μοναδική δημοσιογράφος που μεταφέρει τα δικά σας μηνύματα στην επιφάνεια, Δώρα Κιάτο. Καλησπέρα. Καλησπέρα Άρη, πώς είσαι? Πολύ καλά. Να πω και εγώ την καλησπέρα μου. Χρόνια πολλά, είναι γιορτινές μέρες. Υγεία, αγάπη πάνω απ' όλα. Ελπίζω το 2016 να είναι χαρμόσυνο για όλο τον κόσμο και κυρίως πραγματικά υγεία και μετά και η οικονομία να ανέβει και λίγο. Γιατί με την οικονομική κρίση γενικά πολλές οικογένειες ταλαιπωρούνται, πολλοί άνθρωποι. Αυτό είναι τα καλύτερα εύχομαι. Και εγώ εύχομαι επίσης τα καλύτερα από τη δική μου την πλευρά και να έχετε όσο γίνεται περισσότερο το ένα και το μοναδικό που χρειαζόμαστε. Υγεία. Να έχει ο κάθε άνθρωπος είναι κάτι το μοναδικό. Το μοναδικό. Θα μιλήσουμε. Και ο περισσότερος κόσμος τώρα που επικοινωνούν με τον κόσμο με τα μηνύματα, με ρωτάει κυρίως για αυτό. Δηλαδή, έχει ξεπεραστεί πλέον να με ρωτήσει είτε για τα οικονομικά είτε για τα ερωτικά. Η πρώτη τους αρμοδιότητα είναι το θέμα της υγείας και πραγματικά πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό πρέπει να σας νοιάζει το κυριότερο. Γιατί άμα δεν έχουμε υγεία, πώς θα συνεχιστεί? Αυτό ακριβώς. Δεν μπορείς κακά τα ψέματα ούτε να ερωτευτείς, ούτε να δουλέψεις, ούτε να εργαστείς. Ναι, δυστυχώς ναι. Γι' αυτό βλέπεις και στο Facebook με λατινικό χαρακτήρα Άρης Παπαδογιάννης, γι' αυτό βλέπεις και πάρα πολλά μηνύματα που έχουν να κάνουν περισσότερο με το θέμα της υγείας. Είναι το πιο πολύτιμο, το πιο ακριβό αγαθό. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Πώς την είδες αυτή την εβδομάδα λοιπόν? Περίεργη. Περίεργη, έτσι. Και εγώ το ένιωσα. Προσωπικά το ένιωσα, να πω την αλήθεια. Αλλά πρέπει να πω πως και η εβδομάδα γενικά που έρχεται, και όχι μόνο η εβδομάδα, επειδή στην ουσία σχεδόν έφυγε το 2015, έρχεται το 2016, λίγες μέρες μας έχουν μείνει στην ουσία. Και πρέπει να πούμε σε αυτό το σημείο να κάνουμε μια μικρή ανακοίνωση. Προπαραμονή πρωτοχρονιάς, μέρα Τετάρτη, μεθαύριο, εδώ λοιπόν στο High TV, θα έχουμε την αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη» για να μάθετε όλες τις προβλέψεις που είναι μέσα στο 2016 με μοναδικά καταπληκτικά δώρα. Γιατί συνήθως η εκπομπή είναι κάθε Δευτέρα στις 12.30. Αυτό είναι αλήθεια. Και αν τυχόν το ξεχάσετε ή μπερδευτείτε, γι' αυτό υπάρχει το προβάδισμα.gr, η ηλεκτρονική μας εφημερίδα που συνεργαζόμαστε, για να μάθετε τυχόν αλλαγές. Ας πούμε, η συγκεκριμένη εκπομπή που θα γίνει αυτή την εβδομάδα, εννοείται πως θα μπορείτε να ενημερωθείτε από την εφημερίδα αυτή. Και είναι κάτι το οποίο έχουμε έκπληξη, δεν θα πούμε σε κανέναν απολύτως τίποτα, αλλά για εσάς που θα κρατήσετε το τυπικό σας ραντεβού μαζί μας για μεθαύριο, Τετάρτη βράδυ, 12.30, με μία παρατέταρτο περίπου, κάπου εκεί θα ξεκινήσουμε, εδώ στο High TV στην αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη», μία καταπληκτική έκπληξη. Δεν θα πούμε τίποτα παραπάνω, όλα τα άλλα θα φανούν. Θα αφήσουμε τους τηλεθεατές να δουν, να κρίνουν και να στείλουν τα δικά τους πολύτιμα μηνύματα στο Facebook Άρης Παπαδογιάννης με λατινικό χαρακτήρα. Γιατί για να λέμε ότι κάτι ιδιαίτερο υπάρχει, κάτι ξεχωριστό, μεθαύριο Τετάρτη βράδυ, σίγουρα υπάρχει. Θα ήταν γιορτινές μέρες και δεν θα κάναμε δωράκι. Έκπληξη λοιπόν, μεθαύριο Τετάρτη 12.30 εδώ στο High TV στην αστρολογική εκπομπή «Η ώρα του Άρη». Με ρώτησες προηγουμένως για θέματα που έχουν να κάνουν για αυτή τη βδομάδα και όλες που θα έρθει. Ναι, ήταν λίγο περίεργη αυτή η εβδομάδα, έτσι. Είναι όλα περίεργα γενικά αυτόν τον καιρό. Αστρολογικά τι συνέβη? Έχουμε ένα τετράγωνο του χρόνου με τον Ποσειδώνα. Έχουμε έναν Κρόνο, ο οποίος βρίσκεται στον Τοξότη, ως γνωστό είναι εδώ και πάρα πολύ καιρό, από τον Σεπτέμβριο τουλάχιστον που μας έχει περάσει. Έχουμε έναν Ποσειδώνα στους Ιχθύς. Σχηματίζουν μία όψη τετραγώνου 90 μοιρών. Αυτό σημαίνει αδυναμία, τρόμος, φοβίες γενικά. Δεν νιώθουμε πολύ ασφάλεια, αλλά ιδιαίτερα πιο πολύ νιώθουμε ανασφάλεια και μας τυχαίνουν ασυνήθιστα γενικά ατυχηματάκια. Αυτό βέβαια επηρεάζει πιο πολύ τον μεταβλητό σταυρό, θα επηρεάσει πάρα πολύ τους Παρθένους, θα επηρεάσει πάρα πολύ τους Τοξότες, θα επηρεάσει το Δίδυμο και θα επηρεάσει πάρα πολύ τους Ιχθύς. Ιδιαίτερα του πρώτου και δευτέρου δεκαημέρου. Είναι μια αρνητική όψη που θα κρατήσει για πάρα πολύ καιρό. Δεν θα αναφερθώ τώρα πόσο ακριβώς θα κρατήσει, γιατί ξεπερνάμε σκέψου και τον Μάρτιο του 2016. Άρα λοιπόν, επειδή σχηματίστηκε τώρα αυτή η όψη, εγώ θα μιλήσω για αυτήν την εβδομάδα. Βέβαια μεθαύριο. Αυτό πώς μας επηρεάζει? Φοβία. Ανασφάλεια. Δεν νιώθουμε τόσο πολύ σίγουροι με τον εαυτό μας. Δυστυχώς, οι γιορτινές μέρες είναι, αλλά και πάλι πρέπει να το πω. Κάποιοι χάνουν και την πίστη τους κιόλας.
Αναφέρεις, Άρη, σε όλα τα ζώδια γενικού περιεχομένου, έτσι. Λίγο πολύ όλους λίγο τους επηρεάζει. πολύ όλους επηρεάζει, αλλά πιο πολύ αναφέρομαι στον μεταβλητό Σταυρό, στο Δίδυμο, στον Παρθένο, στον Τοξότη και στον Ιχθύ, που επηρεάζεται πάρα πολύ αυτή η κατάσταση. Από εκεί και πέρα όμως δώρα πρέπει να ξέρεις ότι ο κάθε άνθρωπος έχει και την δική του ελεύθερη βούληση. Αυτό εννοείται και καλά κάνεις που το τονίζεις κάθε φορά. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι το α και το ω. Βέβαια, πριν ξεκινήσουμε κανονικά την πλήρη ανάλυση για όλα τα ζώδια, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Μου μεταφέρεις από όλα τα μηνύματα. Θα διαλέξω τα μηνυματάκια τα οποία ξεχώρισα και τα οποία μπορώ να μοιραστώ με εσάς στον αέρα. Να υπενθυμίσω και πάλι ότι οποιοδήποτε άλλο μήνυμα που εσείς δεν θέλετε να το μοιράσουμε στον αέρα, εννοείται μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα χιλιάδες μηνύματα αλλά και την υποστήριξη γενικά. Είμαστε εδώ για εσάς, απαντάμε σε όλους και οτιδήποτε εσείς θέλετε να μοιραστεί οπωσδήποτε στον αέρα, εμείς το κάνουμε. Ακριβώς. Δεν σημαίνει ότι επειδή δεν προλαβαίνεις να φέρεις κάποια μηνύματα στην επιφάνεια, δεν είναι σημαντικά. Βεβαίως. Και η απάντηση υπάρχει σε όλα τα μηνύματα, το έχω διευκρινίσει. Και κάτι άλλο θα ήθελα να πω, καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας να συνεχίζει να στέλνετε μηνύματα. Υπάρχει ακόμα κόσμος που με ρωτάει, απαντάτε μόνο κάθε Δευτέρα που είναι η εκπομπή? Όχι, για κανένα λόγο. Η εκπομπή έτσι κι αλλιώς είναι βραδινή. Εσείς επικοινωνείτε μαζί μας 24 ώρες το 24ωρο, δηλαδή ακόμα και βράδυ. Εμείς εδώ είμαστε. Μπορούμε και απαντάμε. Καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας. Πρέπει όμως σε αυτό το σημείο δώρα να υπενθυμίσω το καταπληκτικό δώρο το οποίο δίνει η αστρολογική εκπομπή η ώρα του Άρη. Για εσάς λοιπόν, τους 10 να βάλουμε, όχι τους 5. Γιορτινές μέρες είναι τους λοιπόν. 10, όλες οι γιορτινές μέρες θα κρατήσουμε 10. 10. Να είμαστε λίγο έτσι πιο γενναιόδοροι. Λες να μεγαλώσουμε λίγο τον αριθμό την τελευταία εκπομπή που θα κάνουμε μεθαύριο Τετάρτη? Θα το ήθελα, θα το πρότεινα. Πολύ ωραία, θα το σκεφτούμε και θα το αποφασίσουμε και κατά μεγάλη πάσα πιθανότητα θα το φέρουμε στην επιφάνεια λοιπόν της εκπομπής. Για τους 10 τυχερούς που θα καλέσετε μέχρι και το τέλος της εκπομπής στα τηλέφωνα επικοινωνίας και στις γραμμές της Mediatel, δώρο από μένα τον ίδιο προς εσάς εντελώς και τελείως δωρεάν, ένας ολόκληρος προοδευτικός αστρολογικός χάρτης για όλο το 2016. Επίσης, δώρο η μία και μοναδική ερωτική συναστρία. Δώρο εννοείται η ερωτική συναστρία. Όσο τηλεφωνείτε για να διεκδικήσετε τον αστρολογικό χάρτη, διεκδικείτε και την καταπληκτική ερωτική συναστρία για να μάθετε τι θα συνεχιστεί με τη σχέση σας. Αν θα παντρευτείτε, αν είστε ήδη παντρεμένοι, αν ίσως χωρίσετε, η απογόνη, οτιδήποτε σας απασχολεί σχετικά με το ερωτικό σας τέρι, είναι μια ολοκληρωμένη απάντηση. Πραγματικά εμπιστευτείτε με. Είναι 50 με 55 συνεδρίες, έχεις πει, Άρη, οι οποίες καλύπτουν κάθε ερώτηση που μπορείτε να έχετε σχετικά με το ερωτικό σας τέρι. Τώρα μην εμπιστεύεστε διάφορα που βλέπετε στο ίντερνετ που σας λέει ταιριάζει, άμα βάλετε τα ονόματα των δύο ατόμων, άμα ταιριάζουν μεταξύ τους, αυτά είναι γελιότητες. Πιστεύω ότι ο καθένας το καταλαβαίνει. Μια ολοκληρωμένη απάντηση είναι μια απάντηση τεκμηριωμένη. Και αυτό παίρνετε από τον αστρολογικό χάρτη και την ερωτική συναστρία. Σκέψου 50 με 55 διαφορετικές ερωτήσεις. Έτσι, για να μπορέσει να βγει δηλαδή μια σωστή συναστρία στην επιφάνεια. Πιστεύω θα λάβετε απάντηση ακόμα και ερωτήσεις που εσάς δεν θα σας έχει πάει στο μυαλό να ρωτήσετε. Πραγματικά υπάρχουν εκεί μέσα. Και όλα αυτά με ένα απλό τηλεφώνημα στις γραμμές επικοινωνίας. Βέβαια, σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε δώρα πως επειδή πολλές φορές με έχουν ρωτήσει, ο κόσμος που μας καλεί 24 ώρες 24ωρο και εν όλη τη διάρκεια της εβδομάδας, με ρωτάνε πολλές φορές, τα τηλέφωνα επικοινωνίας είναι δικά σου? Σε αυτό το σημείο πρέπει να πω πως είναι τα δικά μου προσωπικά τηλέφωνα. Δεν υπάρχει κάποια χρέωση. Η μόνη χρέωση είναι της Mediatel. Της Mediatel. Η αστρολογική πρόβλεψη που θέλετε να κάνετε. Οποιαδήποτε άλλη ερώτηση έχετε να κάνετε είναι εντελώς δωρεάν. Στα τηλέφωνα επικοινωνίας του Άρη Παπαδογιάννη αυτοπροσώπος. Κανένας άλλος συνεργάτης δεν απαντάει. 0,75 λεπτά ανά λεπτό έχουν να κάνουν με τις γραμμές της Mediatel. Η πιο φθηνή γραμμή στην αγορά, με συγχωρείτε. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Γιατί κάπου αλλού κάποιες άλλες γραμμές είναι πανάκριβες στην ουσία. Είναι πραγματικά πολύ χαμηλό το κόστος και γι' αυτό και συνεργαζόμαστε. Ακριβώς. Γιατί εμείς δεν θέλουμε να εκμεταλλευτούμε και γι' αυτό αυτό δώρα κιόλας πρέπει να ξέρεις πως φαίνεται και μέσα από τα τηλεφωνήματα του κόσμου. 24 ώρες 24ωρο στις γραμμές της Mediatel με 0,75 λεπτά ανά λεπτό. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τελευταία λοιπόν φορά, ξαναλέω, για εσάς που θέλετε να διεκδικήσετε έναν ολόκληρο προοδευτικό αστρολογικό χάρτη για όλο το 2016, Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος και ολόκληρη την ερωτική συναστρία για εσάς και τον αγαπημένο σας ή την αγαπημένη σας, τι θα γίνει και τι θα συμβεί, όλα αυτά εντελώς και τελείως δωρεάν με ένα απλό τηλεφώνημα στις γραμμές επικοινωνίας που βλέπετε στην οθόνη. Να ξεκινήσουμε, εγώ προτείνω σιγά σιγά. Να ξεκινήσουμε, εννοείται. Βεβαίως, με θέματα που έχουν να κάνουν για αυτή την εβδομάδα με το Κρυάρι. Σήμερα θα αναφερθώ περισσότερο στο πώς θα επηρεάσει το τετράγωνο του Κρόνου
από τον τοξότη σε κάποιο σημείο με τον Ποσειδώνα στο ψάρι. Σχηματίζουν ένα τετράγωνο 90 μοιρών. Φοβίες, ανασφάλειες, αρνητικά γεγονότα. Κρυάρια λοιπόν, να ξέρετε πως έχετε να κάνετε περισσότερο με ένα ψυχολογικό κλείσιμο στον εαυτό σας. Δεν είναι οι γιορτές, μπορώ να πω, που θα είστε τόσο πολύ πρόσχαροι. Θα θέλετε να περάσετε πάρα πολύ καλά, να βγείτε έξω, να διασκεδάσετε και να ξεχαστείτε. Αντιθέτως, έχετε πάρα πολλές ευθύνες, ιδιαίτερα στον επαγγελματικό τομέα. Ασχολείστε πάρα πολύ με τον εαυτό σας και είναι αυτές οι γιορτές ένα χρονικό διάστημα για να κάνετε ένα check περισσότερο στον εαυτό σας. Να δείτε τι πρέπει να διορθώσετε, τι πρέπει να ακολουθήσετε και τι πρέπει στην ουσία να αφήσετε στην άκρη. Από εκεί και πέρα να ξέρετε πως ο ένατος ηλιακός οίκος, ο οποίος προσβάλλεται από το τετράγωνο Κρόνου Ποσειδώνα στο ψάρι, για εσάς τα κρυάρια ιδιαίτερα του πρώτου και λίγο του δευτέρου δεκαημέρου, να ξέρετε πως αυτές οι γιορτές, τα Χριστούγεννα γενικά, η αλλαγή της χρονιάς για να υποδεχτείτε το 2016, δεν είναι πάρα πολύ ευνοϊκά ως προς θέματα που έχουν να κάνουν με ταξίδια. Όσο περισσότερο δεν ταξιδέψετε αυτές τις γιορτές, θα είναι τόσο πιο καλό για εσάς. Δεν θέλω να αυτοϋποβάλλω τον κόσμο ο οποίος μας παρακολουθεί. Δεν έχει να κάνει με θέματα που είναι όπως ατυχήματα ή περιέργειες καταστάσεις, αλλά θα καταλάβετε πως αν ταξιδέψετε και για αναψυχή και για επαγγελματικό λόγο, δεν θα περάσετε πάρα πολύ καλά και ενδεχομένως κάποιο επαγγελματικό ταξίδι, αν πρόκειται και το έχετε προγραμματίσει να το κάνετε μέσα στις γιορτές, να μην καταλήξει τόσο πολύ θετικά και ωραία ως προς θέματα δικής σας επαγγελματικής ανάπτυξης. Από εκεί και πέρα θα είστε λίγο προσεκτικοί με θέματα της υγείας που ενδεχομένως να παρουσιαστούν μέχρι και το τέλος του χρόνου, δηλαδή μέσα στην επόμενη μία μισή εβδομάδα η οποία έχει μείνει. Θα πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, ιδιαίτερα ως προς θέματα διατροφής. Για εσάς ξαναλέω τα κρυάρια πρώτου και πιο λίγο του δευτέρου δεκαημέρου. Δώρα, τι έχουμε για τα κρυάρια? Για τα κρυάρια είναι η φίλη μας η Ιωάννα από την Ηλιούπολη, η οποία αρχικά μας δίνει πολλά συγχαρητήρια την εκπομπή και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλει να ρωτήσει αν θα πάνε καλά τα επαγγελματικά μέσα στον Ιανουάριο, γιατί γενικά περιμένει μια επαγγελματική πρόταση και θα ήθελε να μάθει αν θα έχει θετική άνοδο η επαγγελματική της κατάσταση. Μάλιστα. Οτιδήποτε έχει να κάνει με τα κρυάρια για το 2016, για την αγαπητή φίλη από την Ηλιούπολη, η οποία μας παρακολουθεί, θα πρέπει να ξέρετε πως εσείς τα κρυάρια, ιδιαιτέρως του πρώτου δεκαημέρου, όταν λέω ιδιαιτέρως του πρώτου δεκαημέρου, δεν σημαίνει πως τα κρυάρια του δευτέρου και τρίτου δεκαημέρου δεν έχουν εύνοια, αλλά να ξέρετε πως ο Ιανουάριος, Φεβρουάριος και το πρώτο 15ήμερο γενικά του Μαρτίου του 2016 σας είναι πάρα πολύ ευνοϊκό για να μπορέσετε να έχετε επαγγελματική άνοδο. Βέβαια, όλα αυτά θα πρέπει να τα σκέφτεστε πάντα με μία προσοχή. Γιατί έχετε και έναν ουρανό, ο οποίος κάνει διέλευση στο δικό σας ζώδιο, ένας πλανήτης ο οποίος φέρνει περίεργες αναποδιές, φέρνει αναταραχή γενικά και εκεί που εσείς έχετε πει ότι θα ακολουθήσω μία γραμμή την οποία έχετε χαράξει, έρχεται ο ουρανός και φέρνει περίεργες αναποδιές. Άρα, όσο πιο πολύ ασχοληθείτε με επαγγελματικά θέματα Ιανουάριο, Φεβρουάριο και λίγο το πρώτο 15ήμερο του Μαρτίου, είναι πάρα πολύ καλό και ευνοϊκό για εσάς τα κρυάρια, να το ξέρετε αυτό. Άρα λοιπόν είναι θετική επιρροή. Είναι πάρα πολύ θετική. Το 2016 δηλαδή θα την ευνοήσει επαγγελματικά. Πάρα πολύ. Αυτό είναι το μόνο πολύ σίγουρο. Καλό αυτό. Ταύροι, τα θέματα των οικονομικών είναι λίγο περίεργα. Θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ ποιο θέμα. Ο Ποσειδώνας πολλές φορές φέρνει την εξαπάτηση. Ο Ποσειδώνας έχει να κάνει όταν θολώνει το μυαλό μας, σύμφωνα με κάποιους άλλους ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να μας επηρεάσουν σε διάφορα δικά μας προσωπικά οικονομικά θέματα. Θα πρέπει σε αυτό το σημείο να ξέρετε ότι μέσα στις γιορτές, για εσάς, τους Ταύρους, ιδιαίτερα του πρώτου δεκαημέρου, που ίσως θέλετε να κάνετε κάποια αγορά ακινήτου, ίσως θέλετε να ξοδέψετε κάποια χρήματα, να ξέρετε πως επειδή επηρεάζεται και ο 11ος οίκος και ο 8ος ηλιακός σας οίκος, που το 8 στην αστρολογία σημαίνει οικονομικά και ο 11ος οίκος σημαίνει οι φίλοι και οι γνωστοί, θα πρέπει να ξέρετε πως κάποιος μέσα από τον φιλικό σας κύκλο ενδεχομένως να θελήσει να σας εξαπατήσει για κάποιο πάρα πολύ σημαντικό οικονομικό ζήτημα. Πρέπει να καταλάβετε οι Ταύροι αυτόν τον καιρό πως όλοι δεν θέλουν το καλό σας και ενδεχομένως να πέσετε θύμα κάποιας αρνητικής πλεκτάνης εναντίον σας, η οποία μπορεί να έχει δημιουργηθεί από πολύ δικό σας φιλικό πρόσωπο, το οποίο εσείς μέχρι τώρα να θεωρούσατε φιλικό πρόσωπο. Όσο πιο πολύ λοιπόν κλείσετε τα χέρια σας και είστε πιο πολύ κλειστοί σε οικονομικές και επαγγελματικές προτάσεις, ιδιαίτερα από μακρινούς, μπορώ να πω περισσότερο φίλους, γιατί ο 11ος οίκος στην αστρολογία σημαίνει μακρινοί φίλοι και γνωστοί. Θα είναι τόσο πιο πολύ καλό για εσάς. Αν κάνετε κάποιες γνωριμίες μέχρι και το τέλος της χρονιάς και σας κάνουν προτάσεις
επαγγελματικές και οικονομικές, να ξέρετε ότι όσο πιο πολύ κλείσετε τα αυτιά σας και δεν είστε δεκτικοί και ανοιχτοί, ώστε να κάνετε κάποιες επαγγελματικές κινήσεις, είναι τόσο πιο καλό για εσάς. Γιατί πολλές φορές ο Ποσειδώνας δημιουργεί την εξαπάτηση. Πολλές φορές ο Ποσειδώνας είναι αυτή η θολούρα η οποία μπορεί να κυβερνήσει το μυαλό κάποιου απεγνωσμένου ανθρώπου που θέλει σώνει και καλά να χαλάσει κάποια χρήματα για να κάνει κάποια επένδυση. Όσο λοιπόν πιο πολύ προσεκτικοί είστε και όσο πιο πολύ τσεκάρετε τις οικονομικές σας κινήσεις, τόσο πιο καλό είναι για εσάς. Ιδιαίτερα μέχρι να φύγει το 2015. Δώρα. Για το Ταύρο είναι ο Γιάννης από τη Χαλκίδα, ο οποίος μας λέει ότι μας παρακολουθεί καιρό και όλες οι προβλέψεις μέχρι στιγμής ήταν σωστές. Τον ευχαριστούμε για αυτό. Τον ευχαριστούμε πολύ. Θέλει να μάθει αν θα βγουν θετικά ορισμένα θέματα υγείας που τον απασχολούν αυτή την περίοδο. Και όπως είπαμε και προηγουμένως, η υγεία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλει να μάθει αν το θέμα αυτό της υγείας που είναι λίγο σοβαρό θα έχει θετική συνέχεια. Κοίτα να δεις, από τη στιγμή που ο Ταύρος στον ακριβώς απέναντι 180 μοίρες Σκορπιό είχε την διέλευση του Κρόνου, ο οποίος Κρόνος ταλαιπώρησε πάρα πολύ και τους Σκορπιούς, ταλαιπώρησε πολύ και τους Ταύρους,